Λεύκο, τι συνέβη? Έχω χίλιες δουλειές να κάνω και δεν μπορώ να πάω. Έπαθε φούι το ποδήλατο. Βρε, θα το κάνω εγώ. Ωραία. Α, έχω πάθει φούι. Λοιπόν, πώς θα το αλλάξουμε? Γυρνάμε το ποδήλατο και φέρνουμε τα εργαλεία. Τα εργαλεία θα είναι χαίλα, τρόμπα, χειρός. Πρώτα, για να βγει το λάστιχο, θα ανοίξουμε το φρένο. Μετά πρέπει να ελευθερώσουμε τη ρόδα. Ωραία. Και θα πάρουμε 2 από τα κλειδιά μας, τα 10. Τέλος πάντων, θα δείτε αυτά που ταιριάζουν. Αχ, συγγνώμη. Σιγάρεμα. Και αυτό. Αντρικές δουλειές. Και αυτό προς τα εδώ. Και τα ξεβιδώνουμε, όχι τελείως, μέχρι να βγει. Τα μπαρμπαδελάκια δεν ξέρω πώς τα λένε. Βάζουμε πρώτα το ένα, εδώ κοντά, που είναι η βαλβίδα. Βήμα-βήμα με αυτά εδώ τα άλλα. Να βγάλουμε Σπάτουλες. τις σπάτουλες και εδώ ελευθερώνεται αυτή η σπάτουλα. Μετά πρέπει να ελευθερώσουμε τη ρόδα. Αυτός είναι και ο τρόπος με τον οποίο ξεπερνάμε τις δυσκολίες στη ζωή. Βήμα-βήμα. Να μην σε αλλάζω τη σαμπρέλα. Ωραία. Βασικά η ψυχή μας είναι μια μεγάλη σαμπρέλα που ελευθερώνεται αυτή η σπάτουλα. Αφήνουμε τα μπαρμπαδελάκια μας και τώρα κάνουμε μια έτσι. Και βγάζουμε την σαμπρέλα μας από τη μεριά της βαλβίδας. Και Έτσι, σαν να βγαίνει μια τοξική σχέση από τη ζωή σου. ακριβώς. Λοιπόν, για να δούμε που είναι το θα δούμε από πού χάνει. Παίρνουμε την τέτοια. Τρόμπα. Κυρός. Εδώ το ακούμε? Εγώ το ακούω. Κάπου εδώ είναι. Το ακούμε? Παιδιά, κάπου εδώ είναι. Το ακούω. Ναι. Η λέξη ποδήλατο έρχεται από τη γερμανική λέξη Pondelat, που σημαίνει Τα μπαρμπαδελάκια δεν ξέρω πώς τα λένε. όρια. Έτσι και στη ζωή μας πρέπει να βάζουμε όρια. Τι προσφέρει το νερό? Μέσα στο νερό θα δούμε που είναι η τρύπα από το τέτοιο, γιατί θα βγάζει μπουρμπουλήθρες. Γιατί χάνει αέρα από κάπου. Ωραία. Θα βάζουμε λίγο τη σαμπρέλα μέσα. Ήρεμα. Περιμένουμε, γιατί μπορεί να είναι πολύ μικρή η τρυπίτσα. Η υπομονή είναι αρετή, όπως είπε και ο Πάτερ Παΐσιος. Και οι ντολμάδες σου πέφτουνε βαρύ το βράδυ. Να το... Το βλέπετε? Εδώ το ακούμε? Είναι ακριβώς εδώ, εγώ με γυμνό μάτι το βλέπω. Παίρνουμε. Στην ουσία είναι κομμάτι από λάστιχο και από πίσω έχει μια επιφάνεια η οποία με τη βενζινόκολλα αντιδρά. Το ακούμε? Ωραία, ξύνουμε πάνω και γύρω από την επιφάνεια του μπελώματος χαλαρά. Ίσα ίσα σκεφτείτε αν αυτό το βλέπαμε στο μικροσκόπιο, τώρα θα δημιουργούσε πάρα πολύ σαγραία επιφάνεια. Εμείς τώρα λέμε, μα καλά, δεν κάναμε και τίποτα, και όμως. Θα χρειαστούμε κάτι να τα πιάσουμε. Τα μανταλάκια. Δεν το πετάμε, το βάζουμε σε ένα μπουκάλι για να το πιούμε. Έχω συνδέσει τον υπόνομο με ένα τεράστιο μπουκάλι και ακούτε γεμίζει το μπουκάλι. Απλά το πιέζουμε. Ένα μανταλάκι από εδώ. Και το αφήνουμε τώρα που έχει ζέστη, σε 10 λεπτά max θα είναι έτοιμο. Η διαδικασία θα είναι να αφαιρέσουμε αργότερα λίγο από τον αέρα από τη σαμπρέλα. Θες να μας πεις πώς έμαθες να κάνεις τόσα μερεμέτια? Από τα μπαρμπαδελάκια δεν ξέρω πώς τα λένε. Και βλέπουμε ότι έχει κάνει ένα φοβερό κόλλημα. Αδειάζουμε λίγο τη σαμπρέλα από αέρα για να μπει πιο εύκολα στο λάστιχο, αλλά δεν την αδειάζουμε και εντελώς, για να μην δημιουργήσει έτσι σκαλώματα. Το λάστιχο να έχει μπει στη ζάντα. Έχει μπει. Και τώρα που έχουμε φουσκώσει, έχει φουσκωθεί και δεν έχει πατήσει καλά μέσα το λάστιχο. Είναι πολύ σημαντικό αυτό. Και βασικά θα τη δούμε. Αχα. Ουφ, πάλι δεν έχει μπει καλά. Ωραία. Θα σου πω να δει.
τα παξιμαδάκια μας. Να μην στρεσάρουμε πολύ. Τσεκάρουμε τη ράδα μας αν πηγαίνει ευθεία. Ωραία. Το ποδήλατό μας. Ναι. Είναι έτοιμο. Ωραία.